Το όνομά μου είναι Πατρίκα Μούγκου. Είμαι στην Ελλάδα νόμιμα και έχω εδώ 2 καφετέριες. Τα τελευταία 2 χρόνια τα πράγματα έχουν αλλάξει, έχουν γίνει χειρότερα. Αισθάνομαι ότι υπάρχει πολλή βία και ότι ένα κομμάτι της κοινωνίας πιστεύει ότι εμείς, οι μετανάστες, είμαστε το πρόβλημα της χώρας. Πριν από 2 εβδομάδες, μία ομάδα ανθρώπων ήρθε και μου είπε να κλείσω το μαγαζί. Το έκλεισα και πήγα σπίτι μου. Την επόμενη μέρα ήρθαν και μου ξαναείπαν να κλείσω το μαγαζί. Τους ρωτάω γιατί και μου λένε ότι αν δεν το κάνω θα μου το σπάσουν και θα με σκοτώσουν. Και τους λέω, ελάτε λοιπόν, σκοτώστε με. Εν τω μεταξύ είχε μαζευτεί κόσμος έξω από το μαγαζί και ήρθε και η αστυνομία. Οι αστυνομικοί ζήτησαν τα χαρτιά μου. Τους έδωσα τα χαρτιά, τα δικά μου, του μαγαζιού, την άδεια λειτουργίας. Ήταν όλα εντάξει. Τότε ο αστυνομικός μου λέει, τι να κλείσεις το μαγαζί, αφού όλα είναι νόμιμα. Πάει έξω να μιλήσει σε αυτούς που μου ζητούσαν να κλείσω και επιστρέφει και μου λέει, κλείστο τώρα, γιατί αν δεν φύγεις μπορεί να συμβεί κάτι κακό. Έκλεισα το μαγαζί. Οι αστυνομικοί μου πέρασαν χειροπέδες και με οδήγησαν στο αστυνομικό τμήμα. Εκεί έλαβα ένα τηλεφώνημα από κάποιον που με ενημέρωνε ότι εκείνη τη στιγμή κάποιοι έσπαγαν το μαγαζί. Το είπα στους αστυνομικούς και μου απάντησαν πως δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση και ότι είχε μείνει κάποιος αστυνομικός στο μαγαζί. Την επόμενη μέρα βρήκα τα πάντα σπασμένα. Υπήρχαν σπασμένα γυαλιά μέσα, είχαν κλέψει μπουκάλια με αλκοόλ και είχαν σπάσει το ηχοσύστημα. Είμαι απελπισμένος. Είμαστε απελπισμένοι. Θέλουμε να δουλεύουμε, θέλουμε να πληρώνουμε τους φόρους μας, θέλουμε να είμαστε νόμιμα και φυσιολογικά μέλη της κοινωνίας, αλλά όταν μας συμβαίνει κάτι τέτοιο, δεν ξέρουμε πού να πάμε, τι να κάνουμε. Αν η αστυνομία δεν πιάσει αυτούς τους ανθρώπους τώρα, αύριο μεθαύριο, όταν εμείς οι μετανάστες θα έχουμε φύγει και δεν θα είμαστε το πρόβλημα, θα επιτεθούν σε Έλληνες πολίτες. Γι' αυτό η αστυνομία πρέπει να δράσει τώρα, που αυτά τα φαινόμενα είναι ακόμη στην αρχή.